Καλημέρα. Ξεκινάμε τη βδομάδα δυναμικά με ένα άλλο εμφύτευμα χειροποίητο παλιό 80 χρονών πέρσικο, το οποίο επειδή ήταν φαγωμένο όλο αυτό το μέρος ή το δίπλα στη μπορδούρα, έχουμε κάνει το εμφύτευμα, έχουμε προσπαθήσει να πετύχουμε το σχέδιο με τα χρώματα και όλες τις λεπτομέρειες, και τώρα θα πάμε να κάνουμε κούρεμα. Συνήθως όταν κάνουμε εμφύτευμα ενημερώνουμε στους πελάτες, επειδή το εμφύτευμα που κάνουμε εμείς είναι καινούριο, σαν πέλος δεν κάθεται ακριβώς στο ίδιο επίπεδο με το υπόλοιπο του χαλιού. Θέλουμε να κρατήσουμε 2 χιλιοστά παραπάνω για να μπορούμε μετά με το πάτημα των ημερών και χρήση που γίνεται από τους